Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι, με το δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Όπως σας είπαμε πριν, θα αναφερθούμε στο ενδεχόμενο ύπαρξης εξωγήινης ζωής και στις προσεγγίσεις και τις έρευνες που έχει κάνει η φίλη συνεργάτητα της εκπομπής και συγγραφέας η Φίλης Χρυσού, η οποία βεβαίως έδωσε το παρόν και την προηγούμενη Δευτέρα σε μια εκπομπή που έγινε από το Πολιτικό Φόρουμ και τον Χρήστο Λουκά, αναφορικά με την αρχαία Ελλάδα, τους αρχαίους πολιτισμούς και την εξωγήινη ζωή, το ενδεχόμενο με βάση τα όσα έχουν υποθεί από ερευνητές και επιστήμονες της υπάρξεως εξωγήινης ζωής στο σύμπαν. Θα αναφερθούμε βεβαίως αρκετά στο θέμα των Ολυμπίων σε αυτό το κομμάτι της εκπομπής. Αυτούς που λέμε τους χαρακτηρίζουμε ως το 12άθεο για τον αρχαίο κόσμο. Θα δούμε στοιχεία τα οποία τους παρουσιάζουν όχι ως κάτι φανταστικό, όχι ως κάποια όντα τα οποία ήταν μόνο στη σφαίρα της φαντασίας, αλλά ότι είχαν μια ενεργό παρουσία με βάση αντικειμενικές έρευνες αδέσμευτων ερευνητών και εμπεριστατωμένες και σχετίζονται με μια αγγελική αποστολή που είχαν στον πλανήτη και βεβαίως σε καμία περίπτωση δεν ήταν κακοποιά πνεύματα, αλλά κάποια όντα φωτοφόρα. Θα τα δούμε όλα αυτά, θα δούμε ακόμη περισσότερο για το αν υπάρχει το ενδεχόμενο να δέχεται η ανθρωπότητα μηνύματα από όντα από άλλους πλανήτες. Με την Φίλη Χρυσού μπορούμε να τη δούμε με τη βοήθεια του σκηνοθέτη του Μιχάλη του Φατέκα. Πολύ για την πρόσκληση. Καλησπέρα. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά σήμερα. Να χαιρετήσω τους φίλους τηλεθεατές. Είμαστε μεγάλη παρέα απόψε. Να μιλάμε φίλοι καλύτερα στον ελληνικό για να... Εντάξει. Είμαστε και πιο έτσι σε άνετο κλίμα. Ναι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Καταρχάς, πες μας λίγο για τις δικές σου τις έρευνες. Έχεις γράψει και κάποια βιβλία αναφορικά με το ενδεχόμενο ύπαρξη εξωγήινης ζωής. Ίσως με κάποια μηνύματα μπορεί να δέχεται η ανθρωπότητα. Ναι. Εγώ ξεκίνησα, να το πω αλλιώς. Από μικρή ήθελα να... Μάλλον, από μικρή έπρεπε να θυμηθώ κάτι. Πέρασαν πάρα πολλά χρόνια, ώσπου κάποια στιγμή ασχολήθηκα με τον εσωτερισμό, με όλα τα πνευματικά μονοπάτια, όπου μπορεί κάποιος να αφυπνιστεί πνευματικά, και κάποια στιγμή άρχισα να δέχομαι πληροφορίες και άρχισα να γράφω. Έγραφα για 3,5 χρόνια συνέχεια σε μια κατάσταση ημιτράνς. Πριν γράψω αυτό το βιβλίο δεν περίμενα με τίποτα ότι θα γράψω μέχρι και επιστημονικές θεωρίες. Δέχτηκα κάποιες πληροφορίες. Το βιβλίο μου είναι η κοσμική μοίηση της γης στην πέμπτη διάσταση. Πραγματεύομαι τη χρυσή εποχή στην οποία μπαίνει τώρα η ανθρωπότητα, διότι τώρα τελειώνει η σιδηρά εποχή. Και μεταφέρουμε κάποια μηνύματα ως αγγελιοφόροι από το φως. Το φως που μπορεί να έρχεται από πολλές διαστάσεις. Όπως και στις παλαιότερες εποχές δούλεψαν κάποιοι για το καλό του πλανήτη και της ανθρωπότητας, έτσι έρχονται ξανά κάποιοι για να φέρουν τις χαμένες αλήθειες ξανά πίσω στη γη, χαμένες αλήθειες που αποκρύφθηκαν, διότι τα πάντα έχουν φτάσει πλέον αλλοιωμένα στην εποχή μας, όπως και τα Ευαγγέλια και τα Ιερά Βιβλία έχουν όλα αλλοιωθεί, και έτσι ακόμα και οι αλήθειες του Χριστού ή των Ολυμπίων έχουν έρθει παντελώς αλλοιωμένες σε εμάς και να μην μιλάνε πλέον στην καρδιά μας. Άρα εσύ λες ότι ουσιαστικά έχεις συλλάβει κάποια μηνύματα για να μπορέσεις να αποτυπώσεις στο χαρτί κάποιες σκέψεις, και τα όσα αναφέρεις στο βιβλίο το οποίο έχεις γράψει έχουν άμεση σχέση με τους αποκαλούμενους Ολυμπίους και με εξωγήινες διάνοιες. Αυτό λες, έτσι? Ας το πούμε και έτσι. Ναι. Μάλιστα. Αναφορικά με το θέμα των Ολυμπίων, γιατί θα δείξουμε αρκετά βίντεο, τα οποία δεν είναι στον αέρα, για τον κόσμο μας ακούει τώρα. Ωραία. Από το εκπαιδευτικό σύστημα να πω, οι περισσότεροι ξέρουν ότι οι Ολύμπιοι ήταν κάποια φανταστικά όντα, το 12άθεο που λένε, και συσχετίζονται με τον κεραυνό ή με κάποια φυσικά φαινόμενα, ή με βάση σε ένα βαθμό ακόμη και των θρησκειών και ενός κομματιού της χριστιανικής θρησκείας, σχετίζονταν ίσως με τα κακά πνεύματα. Ωστόσο, πολλοί λένε ότι δεν είναι έτσι. Ήταν κάτι σαν αγγελικά όντα ή κάποιες οντότητες φωτεινές που κατά κάποιους προετοίμασαν ακόμη και τον δρόμο για την έλευση του Θεού στον πλανήτη. Τέλος πάντων, ακόμη για κάποιος δεν συμφωνεί πλήρως με αυτό, μπορεί να συμφωνήσει με το ότι, όπως λες και εσύ, είναι κάποιες οντότητες που ίσως να έχουν έρθει σε επαφή με τους ανθρώπους στο παρελθόν, ίσως ακόμη και σήμερα, και δεν σχετίζονται με το κακό. Έτσι. Όχι. Θα μπορούσα να σας δώσω μια απλή εικόνα. Φανταστείτε ότι
η δημιουργία, η πανδημιουργία διαιρείται σε 3 επίπεδα. Το φυσικό κόσμο το δικό μας, τον γαλαξιακό κόσμο, δείτε το έτσι, και τον πνευματικό κόσμο. Αν βρισκόμαστε τώρα στην 3η διάσταση, για παράδειγμα, η 4η διάσταση έχει ύλη, είναι υλική και άειλη. Από την 5η διάσταση και πάνω πάμε στο φως, στο όλον φως. Εκεί πέρα βρίσκονται αναλυφθέντα όντα. Και στα ουράνια πεδία πλέον είναι τα ύψιστα πνευματικά όντα. Φανταστείτε λοιπόν ότι οι Ολύμπιοι, κάποιοι από αυτούς, οι περισσότεροι δηλαδή, βρισκόταν ήδη σε ανάληψη στην 5η διάσταση και μπορούσαν να υλοποιούνται στην 3η διάσταση, διότι υπήρξε μεγάλη αποστολή ώστε να φωτιστεί η ανθρωπότητα για πολλοστή φορά, διότι το σχέδιο πάντα χαλούσε, ερχόταν δηλαδή η φωτεινή δημιουργή και ερχόταν και η σκοτεινή αντιδημιουργή για να χαλάσουν το σχέδιο. Φίλης, πάντως θα πει κάποιος, αν τα ακούσει αυτό βέβαια, πρώτον, πώς αποδεικνύεται ίσως, έτσι, τώρα καταλαβαίνεις πώς το ρωτάω, και δεύτερον θα πει, εσύ πού τα ξέρεις όμως όλα αυτά, έχεις δει κάτι? Μπορούσα να έχω δει, διότι όπως έγραφα το βιβλίο, το έγραφα βλέποντας. Είδα εικόνες, είδα τους κόσμους και τους μετέφερα στο βιβλίο. Τώρα δεν είμαστε γραφικοί, εντάξει. Όταν λες είδες δηλαδή... οραματικά, δηλαδή όταν εγώ έγραφα... Είναι αυτό που λέμε όταν κάποιος άνθρωπος μπορεί να θεωρηθεί δέκτης για κάτι. Ακριβώς. Γιατί, εντάξει, πολλοί επιστήμονες έχουν πει ότι το θέμα των επαφικών, αυτό που λέμε μέσα σε εισαγωγικά medium ή έξω από εισαγωγικά, δεν είναι πάντοτε γραφικό. Μπορεί κάποιοι άνθρωποι όντως να δέχονται μηνύματα ίσως από κάποιους άλλους κόσμους. Αυτά έχουν αποτέλεσει ακόμη και πεδία ερευνών για μυστικές υπηρεσίες. Δεν είναι ίσως όλα στην τύχη. Όχι. Ή στον αέρα ίσως. Υπάρχουν επαφικοί που επικοινωνούν με σκοτεινά όντα και επαφικοί που επικοινωνούν με φωτεινά όντα. Ο τρόπος για να κοινωνήσουμε το πνεύμα και να έρθουμε σε επαφή, τέλος πάντων, με φωτεινές διάνοιες, είναι πάνω απ' όλα να λειτουργήσουμε με τη συναισθηματική μας νοημοσύνη. Γι' αυτό και τώρα θα ήθελα να πω στους φίλους τηλεθεατές ότι ξεχάστε να δουλεύετε με αυτό σήμερα εδώ για να καταλάβετε και αρχίστε να σκέφτεστε με την καρδιά. Όταν λοιπόν ανοίξεις την καρδιά σου και καθαρίσεις ό,τι έχεις και δεν έχεις και ξαναγεννηθείς μέσα από τον εσωτερισμό, από μονοπάτια εναλλακτικών θεραπείων κλπ. Όταν ανοίξει λοιπόν η καρδιά, είναι το δοχείο για να εισρεύσει το πνεύμα. Το αγάπη και φως που είπε ο Χριστός έχει σχέση. Για να κατέβει λοιπόν το πνεύμα και να κάνουμε κοινωνία Θεού, πρέπει να ανοίξουμε την καρδιά μας. Όταν λοιπόν ανοίξουμε την καρδιά μας και είμαστε καθαροί, τότε θα πάρουμε καθαρές πληροφορίες και θα δούμε. Όποιος έχει μάτια βλέπει και όποιος έχει αυτιά ακούει. Αυτό έχει να κάνει με εσωτερική διεργασία. Μάλιστα, εσύ έφτασες σε αυτό το επίπεδο, να το ξαναρωτήσω λίγο αυτό, γιατί σίγουρα καταλαβαίνεις ότι κάποιοι που θα ακούν δεν θα τα πιστεύουν, ίσως να μην τα υιοθετούν και καθόλου όλα αυτά. Έχεις λάβει μια γνώση με την έννοια ότι πέρα από το ότι ίσως να είσαι ένα άτομο που μπορεί να χαρακτηριστεί ότι έχεις κάποιες κεραίες μέσα σε εισαγωγικά που λαμβάνεις. Έτσι, ανοίγουμε τις κεραίες μας, αυτό σημαίνει. Ναι, μπορεί να έχει προκύψει αυτό από μια βαθιά μελέτη που έχεις κάνει ίσως και τις αρχές ελληνικής γραμματείας και όχι μόνο, ή από κάποιους ανθρώπους με τους οποίους ήρθες σε επαφή και οι οποίοι έχουν ψαχτεί πολύ ή έχουν δει, ή από άλλους πήραν μια γνώση και σου έδειξαν και εσένα κάποιους τρόπους για να μπορείς να δεις, να διακρίνεις κάποια πράγματα που κάποιοι άλλοι δεν μπορούν να διακρίνουν. Υπάρχουν τρόποι μέσα από εσωτερικά μονοπάτια. Ας το πούμε ότι όταν θέλεις κάτι πάρα πολύ, θα πάρεις και την απάντηση. Όταν είσαι έτοιμος, εμφανίζεται ο δάσκαλος. Υπάρχουν μυητικά μονοπάτια όπου μπορεί να λάβεις, πώς θα το πω τώρα, να κάνεις μια κοινωνία φωτός και να το καταλάβεις ότι αρχίζεις και μεταμορφώνεσαι. Δηλαδή πεθαίνει ο παλιός σου εαυτός και ξαναγεννιέσαι έχοντας πλέον γνώση. Δηλαδή απλά αρχίζεις και θυμάσαι. Να σε ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Υπάρχει το ενδεχόμενο να υπάρχουν συγκεκριμένοι τόποι στην Ελλάδα που πολλοί έχουν ασχοληθεί με αυτούς, κάνουν λόγο για πύλες ενεργειακές στην Ελλάδα και αλλού στον πλανήτη, συνδέονται ίσως αυτά με την αποκαλούμενη ιερή γεωμετρία της Ελλάδος, με τους αρχαίους ναούς που δεν ήταν τυχαία χτισμένοι, και ότι όλα αυτά συνδέονται με ένα ενεργειακό πλέγμα στην Ελλάδα και στον πλανήτη, και εκεί, όπως λένε κάποιοι, αυτά, να πούμε, έχουν αποτελέσει και στο εξωτερικό και για λίγους εδώ στην Ελλάδα πεδία σοβαρών ερευνών. Ας ήταν οι περισσότεροι εδώ στην Ελλάδα, αυτά τα διαπομπεύουν ή έχουν την τάση να τα κοροϊδεύουν.
Δεν είναι όλα γελία, αυτό είναι σίγουρο. Άρα λοιπόν αυτό που θέλω να ρωτήσω, εσύ γνωρίζεις ότι μπορεί σε κάποιους τόπους, όπως για παράδειγμα το Πήλιο ή η Πύλος ή και αλλού στην Ελλάδα, γιατί και με βάση την αρχαία εσωτερική γνώση υπάρχουν κάποιες περιοχές και κάποιες λέξεις κλειδιά, λέξεις που χαρακτηρίζουν τοπονύμια, που περιέχουν συγκεκριμένα γράμματα, όπως τοπί, ας πούμε, το έχουμε ξαναπεί σε αυτή εδώ την εκπομπή, για κάποιους ερευνητές του μεταφυσικού και του εσωτερισμού, όπως λες και εσύ, το οποίο συμβολίζει μια πύλη. Ας πούμε, και το Πήλιο είναι πύλη. Συνδέεται ίσως να έχει συνδεθεί κατά καιρούς με εμφανίσεις αντικειμένων. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι ίσως τόποι συγκεκριμένοι στην Ελλάδα με βάση τους ανθρώπους που ασχολούνται με αυτά τα θέματα, που μπορεί να. Κάποιος που θέλει να δει, να μπορεί να δει κάτι περίεργο. Ωραία, ακούστε να δείτε. Λόγω του ότι μπαίνουμε στη χρυσή εποχή, ραδιοβολούνται στον πλανήτη μας και στον κόσμο μας υψηλές ακτινοβολίες και κάποιοι πρέπει να τις γιώσουν εδώ πέρα. Έρχονται λοιπόν κάποιοι άνθρωποι που ασχολούνται με αυτά που ασχολούμαι και εγώ, λαμβάνουν μια γνώση, έρχονται σε μια κοινωνία εσωτερική Θεού, ας το πούμε, και οι οποίοι λειτουργούν πλέον σαν διαμετακομιστές του φωτός. Δηλαδή, έχοντας ανοίξει και φωτιστεί εσωτερικά, γίνεσαι διαμετακομιστής, κεραία. Πάμε λοιπόν, για παράδειγμα, στις πύλες. Όπως είναι η πύλη της Γορίτσας και η αρχαία ελληνική ναή, βρισκόμαστε εκεί πέρα και μπορούμε απλά με την πρόθεση να πούμε ότι εγώ ναι, διαλογίζομαι, προσεύχομαι και θέλω να αγιωθεί το φως μέσα από μένα σε αυτό το χώρο. Εσύ λες δηλαδή ότι αγκυροβόληση ξανά του φωτός στη γη. Εσύ λες ότι η Γορίτσα είναι μια πύλη δηλαδή. Φυσικά. Πολλά λέγονται για τη Γορίτσα. Έχει ένα σύμβολο πάνω εκεί περίεργο. Σας έχω φέρει κάτι φωτογραφίες. Ναι, μπορούμε να τις δούμε και με τη βοήθεια του σκηνοθέτη μας και να μας πεις λίγο με τι έχουν σχέση. Και που έχει σχέση με την Γορίτσα, γι' αυτό. Ναι, αυτό το σύννεφο εδώ μάλιστα. Λοιπόν, 14 Ιανουαρίου 2011. Κάνουμε βόλτα στις Αλικές και είναι πεντακάθαρος ο ουρανός. Καλά, κάποιοι έλεγαν απλώς ότι ήταν ένα περίεργο σύννεφο. Δεν το συσχέτισαν ίσως με κάτι βίντεο, αλλά δεν το έφερα. Λοιπόν, με το που ξανακοιτάμε τον ουρανό, εμφανίζεται ξαφνικά. Αυτό μόνο από αστροχρονοπύλη μπορεί να γίνει, να εμφανιστεί ξαφνικά ένα αντικείμενο. Κατά το βραδάκι, αυτό το σύννεφο πήγε πάνω από τη Γορίτσα. Και εγώ λοιπόν επεξεργάστηκα τις φωτογραφίες και θα δείτε τις επόμενες δύο φωτογραφίες σε επεξεργασία τι έχει μέσα. Γιατί το διπλανό σύννεφο δεν έχει τα ίδια χρώματα. Δηλαδή θες να μου πεις τώρα ότι αυτό το σύννεφο έχει κάτι περίεργο και γι' αυτό έχει αυτά τα χρώματα. Έχει δίνες καταρχήν, οι οποίες δημιουργούν κάποια, βλέπετε, τις περιστρεφόμενες δίνες μέσα στο σύννεφο. Δεν θα μπορούσε να πει κάποιος ότι αυτό είναι ένα μετεωρολογικό φαινόμενο ίσως. Και ηλεκτρομαγνητικά πεδία, όλα αυτά τα χρώματα. Γιατί το διπλανό σύννεφο δεν έχει υποστεί αλλαγή στην επεξεργασία. Εγώ απλά ερευνητικά το λέω επίσης. Μάλιστα, εντάξει. Ενδιαφέρον παρουσιάζει, αλλά δεν ξέρω τώρα. Πολλοί μπορεί να μας ακούνε, να είναι μετεωρολόγοι, να είναι φυσικοί και να λένε ότι. Εδώ φαίνεται ένα τριγωνικό σχήμα μέσα στο ίδιο ακριβώς σύννεφο. Μπορούμε να μιλήσουμε, αν θέλετε, για τα σκάφη. Κοίτα, τώρα που το λες, επειδή παρακολουθώ και εγώ αυτά τα θέματα λόγω αυτής εδώ της εκπομπής, υπάρχει ένα κεφάλαιο της συνωμοσιολογίας παγκόσμια. Ωραία. Που πολλοί λένε ότι εμφανίσεις UFO στον πλανήτη σχετίζονται με νεφέλες. Οι νεφέλες ούτως ή άλλως έχουν σχέση και με τη βίβλο και με το Σοκράτη και με άλλα πεδία έρευνας. Πολλοί λένε δηλαδή ότι εμφανίσεις αγνώστης ταυτότητας υπτάμενων αντικειμένων στον πλανήτη σχετίζονται με σύννεφα και το ότι για κάποιους συνωμοσιολόγους, όπως χαρακτηρίζονται, αυτά καλύπτονται μέσα σε σύννεφα. Ναι. Υπάρχει αυτό ως πεδίο έρευνας τέτοιων πραγμάτων. Αλλά εγώ δεν μπορώ να το συσχετίσω αυτό τώρα, ούτε να το αποδείξω. Ωραία. Ότι σχετίζεται με αυτά που βλέπουμε τώρα. Εγώ όμως μπορώ να πάω ένα βήμα παραπέρα, ποιητική αδεία, και να πούμε ότι πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε αν ένα σκάφος είναι ένα φωτεινό σκάφος, αν υποθέσουμε ότι υπάρχουν όλα αυτά, έτσι, ή είναι ένα σκάφος που δεν έχει καλές προθέσεις. Μας λείπει μια φωτογραφία αυτή τη στιγμή, η οποία δείχνει ότι στο ίδιο σύννεφο. Έχουμε κι άλλες, να δούμε ή αυτές. Δυστυχώς δεν την έχω φέρει. Η οποία δείχνει ότι στο ίδιο σύννεφο υπάρχουν όλα τα χρώματα της ήριδας. Όταν υπάρχουν όλα τα χρώματα της ήριδας σε ένα άσπρο σύννεφο, σημαίνει ότι αυτό είναι ένα φωτεινό σκάφος που υλοποιείται. Δεν έχει δηλαδή λαμπάκια που λειτουργούν με έναν υλικό τρόπο. Πώς θα το πω τώρα, λειτουργίας. Ναι. Άρα εσύ τώρα δηλαδή κάνεις λόγο και αυτό μοιάζει.
με όλους εκείνους που λένε ότι υπάρχουν ιδιαίτεροι χώροι στην Ελλάδα, ενεργειακοί, ίσως και αλλού σε παγκόσμιο επίπεδο, που σχετίζονται με τις εμφανίσεις άτια. Αυτό λες? Ναι. Μάλιστα. Κάποιοι έρχονται για να ανοίξουν τις πύλες και αυτά σχετίζονται και με βάση τη δική σου έρευνα και με τους αποκαλούμενους Ολυμπίους. Ωραία. Ξανακάνε μου την ερώτηση. Λέω, και αυτά όλα δηλαδή με βάση τη δική σου έρευνα σχετίζονται με τους αποκαλούμενους Ολυμπίους ίσως σε ένα βαθμό? Λοιπόν, ακούστε, μετά την τελευταία μάχη που έδωσε το φως με το σκοτάδι στην Ατλαντίδα, το φως κέρδισε και για 13.000 χρόνια τώρα επικρατεί. Όμως το φως υποσχέθηκε ότι θα επιστρέψει. Αυτό μου θυμίζει κάτι που είχε υποθεί από τον Απόλλωνα. Ναι. Είχε υποθεί από τον Απόλλωνα. Εντάξει, τώρα θα ακούσω κάποιοι θα λένε. Εντάξει. Τώρα, τι λες τώρα, ποιον Απόλλωνα? Πώς επιστρέφει το φως? Εννοώ με την έννοια ότι υπάρχει ένας χρησμός, ναι, στο μαντίο του δολοφόνου. Νομίζω ήταν από τους τελευταίους, ίσως τελευταίους, που ο αποκαλούμενος Φίβος Απόλλων, ναι, για κάποιους συνωμοσιολόγους πάλι θα πω, ο Απόλλωνας υπάρχει και θεωρείται ένα όν μοναδικό, ας πούμε, το οποίο σχετίζεται με την τανομαχία και τη γιγαντομαχία. Κάτι σαν εξωγήινες, θα το πούμε μέσα σε εισαγωγικά. Και η Σίβυλα Ερυθρέα, ναι, μέσω του Απόλλωνα μας έδωσε τη γνωστή προφητεία που ο ίδιος είπε. Και είπε δηλαδή ότι ο Φίβος Απόλλων κάποια στιγμή θα επιστρέψω. Είπε και για τον ερχομό του Χριστού όμως. Ναι. Ότι εμείς είμαστε άγγελοι του Θεού, του ενός Θεού. Θα το δείξουμε και στη συνέχεια. Πολύ ωραία. Σε κάποια βίντεο που έχουμε. Άρα δηλαδή εσύ αυτά όλα τα συνδέσεις με τους Ολύμπιους, φίλης. Αυτές οι οντότητες εργάζονται πάλι για το καλό μας και υπήρξε λόγος που, όπως είπαμε, που έφυγαν. Και τώρα, επειδή νομοτελειακά ολοκληρώθηκε η σιδηρά εποχή, το σκοτάδι τελειώνει τον κύκλο του και και έρχεται να αναλάβει το φως. Αλλά όταν το σκοτάδι βλέπει το τέλος του, χρησιμοποιεί τα τελευταία του χαρτιά. Και αυτά που συμβαίνουν στον κόσμο μας αυτή την εποχή, ίσως δεν είναι όλα τα χαρτιά, γιατί θα δούμε να γίνονται τα χείριστα. Όμως σιγά σιγά μπαίνουμε στη χρυσή εποχή, η οποία είναι να διαρκέσει για τα επόμενα 2.000 χρόνια η εποχή του υδροχώου, όπου η γη περνάει σε ανάληψη. Κάποιοι περιμένανε, όπως είπαμε, 21 του 12 να αναλυθούμε, να γίνουμε άγγελοι, αλλά τη στιγμή που δεν έχεις εκμηδενήσει τη διαδικότητα μέσα σου και δεν έχεις γίνει άγιος, δεν μπορείς να αναλυφθείς. Αυτή είναι μια διαδικασία για τα επόμενα 2.000 χρόνια, που ξεκινάει πρώτα εσωτερικά μέσα μας. Και γι' αυτό οι ακτινοβολίες που έρχονται κάθε περίπου 26.000 χρόνια που κλείνει ο κύκλος τώρα, είναι για να καθαρίσει η Ήρα το Στάρι. Κάποιοι θα πάνε από τη μία πλευρά και κάποιοι από την άλλη. Παρουσιάζουν ενδιαφέρον αυτά που λες. Ας ήταν κάποιος συμφωνεί, διαφωνεί, κάποιος μπορεί να ακούει και να λέει τι είναι αυτά που ακούω τώρα. Λέω τώρα εγώ. Όποιος ανοίξει την καρδιά του. Αλλά παρουσιάζουν ενδιαφέρον με την έννοια πια. Γιατί λίγο πριν λέγαμε με τον πατέρα Αλέξανδρο, για παράδειγμα, για την εσωτερική κάθαρση. Και αυτά που λες τώρα, φίλοι, συνδέονται με τα αρχαιοελληνικά μυστήρια που επιδίωκαν την κάθαρση για να έρθουν σε επαφή με το θείο. Ναι, γιατί και εγώ πραγματεύομαι την κοινωνία με τη χριστική συνειδητότητα ως δεύτερος τίτλος. Γιατί συμβολίζει το σώμα και αίμα Χριστού, γιατί το μήνυμά του αφορά την εποχή μας και πώς εμείς θα περάσουμε σε αυτή την εσωτερική ανάληψη και κάθαρση και εξύψωση του είναι μας. Καλά, βέβαια, η Εκκλησία τώρα αυτά δεν τα υιοθετεί, έτσι. Να το πούμε αυτό. Προσεγγίζει την εσωτερική κάθαρση και τη θέωση με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο. Αλλά το θέμα των Ολυμπίων πραγματικά είναι σοβαρό. Το πνεύμα και η ψυχή μας σε ένωση, αν ενώσουμε το πνεύμα, το κατακαιρματισμένο είναι μας και το ξαναενώσουμε ώστε να ανυψωθούμε εσωτερικά. Μάλιστα. Ωραία, φίλοι, μια νοτελεία. Θα πούμε κι άλλα στη συνέχεια με τη βοήθεια του σκηνοθέτη μας. Πάμε να δούμε κάποια από τα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει με σοβαρά, κυρίες και κύριοι, στοιχεία για τους αποκαλούμενους Ολυμπίους. Ότι είχαμε μια ενεργό παρουσία στον πλανήτη, για το ότι άφησαν τα σημάδια τους παντού από τη Λατινική Αμερική σε πανάρχαιους χρόνους μέχρι και την Αυστραλία. Ότι δεν είναι της πλάκας όλα αυτά και ότι τελικά όλα αυτά δίνουν σημαντικό προβάδισμα σε ό,τι αφορά στην παρουσία των Ελλήνων στο παγκόσμιο γίγνεσθε και έχουν αποκριβεί, όπως λένε κάποιοι ερευνητές, και βεβαίως για το ότι αυτοί οι Ολύμπιοι δεν ήταν ούτε δαίμονες, ούτε φαντάσματα, ούτε στοιχιά, ούτε ανύπαρκτοι, αλλά κάποια όντα τα οποία είχαν μια αγγελική αποστολή να προετοιμάσουν την ανθρωπότητα για κάτι καλύτερο, πνευματικά, ηθικά και για να φτάσουν τον άνθρωπο ψηλά, ακόμη και για να αναμένει τον ερχομό του ενός και μοναδικού Θεού. Έχουν πολύ ενδιαφέρον, να δούμε.
Το έργο Τίμεως του Πλάτωνος και οι πανάρχιοι λόγοι του Ερμήτιου Τρισμεγίστου είναι τα κορυφαία έργα της αρχαίας ελληνικής γραμματείας, στα οποία καταγράφεται η συμμετοχή των Ολυμπίων στην πλάση του ανθρώπου, όπως έγραψε ο συγγραφέας Χάρης Καρλακίδης. Σύμφωνα με την ερμητική θεολογία, συνέχισε, όταν ο Θεός έπλασε τις ανθρώπινες ψυχές, όρισε σε αυτές τους νόμους και τις εντολές του. Οι ψυχές όμως έδειξαν ανυπακοή στις εντολές του Θεού, παραβίασαν τα όρια του τόπου που είχε οριστεί για αυτές και κατά αυτόν τον τρόπο εξέπεσαν από τον αρχικό ουράνιο οίκο τους. Η συγκεκριμένη ενότητα της ερμητικής θεολογίας παρουσιάζει πολλά κοινά σημεία με την αντίστοιχη χριστιανική παράδοση. Ο Θεός προστάζει τους Ολυμπίους, σύμφωνα με το συγγραφικό έργο του Χαράλαμπου Σκαρλακίδη, να δημιουργήσουν το θνητό μέρος του ανθρώπου και εκείνοι, υπακούοντας την εντολή του, εργάζονται για την προετοιμασία του συστήματος του ανθρώπινου οργανισμού με όλες τις λειτουργίες, συμμετέχοντας κατά αυτόν τον τρόπο στην πλάση του ανθρώπου. Σε πλήρη συμφωνία με την θεολογία του Ερμή βρίσκεται και η θεολογία του Πλάτωνος, ο οποίος, σύμφωνα με τη γνώμη πολλών στοχαστών, είναι ο κορυφαίος φιλόσοφος όλων των εποχών και όλων των εθνών. Είναι χαρακτηριστική η γνώμη του Άγγλου μαθηματικού και φιλοσόφου Alfred North Whitehead, ο οποίος υποστηρίζει ότι η δυτική φιλοσοφία δεν είναι παρά μερικές υποσημειώσεις πάνω στον Πλάτωνα. Στο έργο του Τίμεως, ο Πλάτων αποκαλύπτει ότι οι Ολύμπιοι θεοί είναι αυτοί που έπλασαν το θνητό και σάρκινο μέρος του ανθρώπου ως ένδυμα της ψυχής, πάντοτε όμως κατ' εντολήν του Πατέρα Θεού. Πλάτων Τίμεως, όπως αναφέραμε στην αρχή, ο Θεός έβαλε συμμετρία στα πράγματα που ήταν ακατάστατα. Τα έβαλε λοιπόν καταρχάς σε τάξη και μετά δημιούργησε το σύμπαν που ξέρουμε σαν μοναδικό ζωντανό πλάσμα, που περιέχει μέσα του όλα τα θνητά και τα αθάνατα όντα. Δημιούργησε μόνος του τα θεία όντα, ενώ ανέθεσε στα πλάσματά του τη δημιουργία των θνητών. Και εκείνοι, μιμούμενοι τον πατέρα τους, πήραν από αυτόν την αρχή της αθάνατης ψυχής και σκάλισαν γύρω της το θνητό σώμα για να το χρησιμοποιήσαν όχημα. Διότι οι θεοί που μας έπλασαν εμάς τους ανθρώπους, ενθυμούμενοι την εντολή του πατέρα τους, που τους διέτασε να πλάσουν το θνητό γένος όσο το δυνατόν πιο άριστο, κατάφεραν δια το λόγο αυτό να διορθώσουν ακόμη και το κακό μέρος της ψυχής. Πλάτων Τίμεως. Τα προαναφερθέντα εδάφια λοιπόν αποτελούν την κορονίδα της πλατωνικής θεολογίας. Οι Ολύμπιοι έπλασαν το ανθρώπινο γένος επιστρατεύοντας όλες τους τις δυνάμεις και όλη τους την αγαθότητα, έχοντας πάντοτε στην θύμηση την εντολή του πατέρα τους, ο οποίος τους κατήφθηνε να πλάσουν το θνητό γένος όσο το δυνατόν πιο άριστο. Η συμμετοχή των Ολυμπίων στην πλάση του ανθρώπου καταγράφεται και σε ένα ακόμη απόσπασμα του Τιμαίου, σύμφωνα με το οποίο ο ύψιστος Θεός αναθέτει στους κατώτερους θεούς τη δημιουργία μόνον του θνητού μέρους του ανθρώπου, διότι το αθάνατο και θείο μέρος θα τους παρέδιδε ο ίδιος. Το θείο μέρος που παραδίδεται στους Ολυμπίους από τον ίδιο το Θεό είναι η ασύλληπτη ουσία που σχετίζεται με την πνευματική υπόσταση του ανθρώπου. Ο Θεός ενσπείρει και παραδίδει στους κατώτερους θεούς, σύμφωνα με τον Πλάτωνα, τη θεϊκή αυτή ουσία, διότι μόνον το πνεύμα του Άγιον ποιεί πνεύμα και μόνο ο Θεός δύναται να δώσει στον άνθρωπο ζώσα πνοή. Η δημιουργία του σάρκινου φορέα των ανθρώπων, όπως ορίζει ο Πλάτων, πραγματοποιείται δια της χρήσεως αοράτων πυκνών γόμφων, δηλαδή μέσω των αοράτων δεσμών που διέπουν τον ανθρώπινο γενετικό κώδικα και ειδικότερα τη διπλή έλικα του DNA. Αυτή τη διπλή έλικα του DNA συμβολίζει ο διπλός περιελισσόμενος όφης, ο οποίος συναντάται στο κηρύκιο του Ερμή. Σε αυτή την παράσταση αρχαίου Αγίου φαίνεται ο Ερμής να σμιλεύει το ανθρώπινο σώμα. Το αρχαίο Αγίο βρίσκεται στην Κομπεχάγη στο Εθνικό Μουσείο. Ο Δίας και ο Διόνυσος ήταν οι πρώτοι θεοί, σύμφωνα με το έργο του Χάρη Καρλακίδη, που λατρεύτηκαν στην Αιθιοπία, ενώ στην Αραβία λατρεύοντο ο Ήλιος, ο Διόνυσος, η Ίσιδα Δήμητρα, η κόρη και η Αφροδίτη. Στην Αίγυπτο ο Δίας απεκαλεί το Άμμον Σέραπης, ο Απόλλων απεκαλεί το Όρος, ενώ οι πιο αντιπροσωπευτικοί θεοί, η Ίσιδα και ο Όσιρις, ταυτίζονται με τη Δήμητρα και τον Διόνυσο. Η δράση των Ολυμπίων, σύμφωνα με το έργο του Χάρη Καρλακίδη, οι προάγγελοι του Ιησού Χριστού Απόλλων και Σύβυλες, εκτός από τις χώρες της λεκάνης της Μεσογείου, καταγράφεται από τη δυτική άκρη της Ευρώπης μέχρι τα βάθη στην Ασία. Στη Μεγάλη Βρετανία υπήρχε ένα μεγάλο κυκλικό ιερό του υπερβορείου Απόλλωνο, Stonehenge. Στην Περσία, ανώτατος θεός θεωρείται ο Ζεύς. Στη μακρινή Σκυθία οι κάτοικοι ετιμούσαν όλους σχεδόν τους Ολυμπίους. Το ίδιο στη Συρία, στη Λιβύη και σε όλη την Αιγγυής Ανατολή. Στην ίσο τα Προβάνη, σημερινή και Ηλάνη, νότια της Ινδίας, οι αυτόχθονες τιμούσαν την Αφροδίτη και τον Διόνυσο, τον οποίο εξακολουθούν να τιμούν ακόμη και σήμερα, στην πόλη Καταραγκάμα. Επιπλέον η ονομασία Ινδία προέρχεται από τα συνθετικά «ιν», εκ του «ίνης» ως βρέφος απόγονος και Δίας.
και συνολικά σημαίνει ο Υιός του Διός, δηλαδή ο Διόνυσος, ο εκπολιτιστής της Ινδικής Χερσονήσου. Η εκπολιτιστική δράση των Ολυμπίων εκτός από την Ευρώπη, την Ασία και την Αφρική επεκτάχθηκε μέχρι και την Ήπειρο της Αμερικής. Εκεί οι αρχαίες φυλές των Ίνκα, των Μάγια, των Ολμέκων και των Αζτέκων, σύμφωνα με τις παραδόσεις τους, αποδέχονται ότι εκπολιτίστηκαν και ευεργετήθηκαν από τους αγαθούς λευκούς θεούς, οι οποίοι ήταν ενάρετοι, σοφοί φιλάνθρωποι και παριστάνονταν με γενιάδα και μακριούς χιτώνες. Υπάρχει όμως ένα ακόμη μοναδικής αξίας αρχαιολογικό έβριμα, το οποίο επισφραγίζει την άποψη ότι οι Ολύμπιοι είναι άγγελοι του Θεού. Το αρχαιολογικό αυτό έβριμα, σύμφωνα με τον Χάρη Σκαρλακίδη, είναι ένας χρησμός του Απόλλωνος χαραγμένος σε πέτρα και ανακαλύφθηκε σε ένα αρχαίο ελληνικό ιερό του Υψίστου Θεού στη Νότια Ιωνία. Η λατρεία του Υψίστου Θεού λειτουργήσε, σύμφωνα με αναλυτές και πανεπιστημιακούς, ως γεφύρωμα μεταξύ της αρχαίας ελληνικής και της χριστιανικής θρησκείας. Και η αναζήτηση κάποιου μπορεί να ξεκινήσει από το αρχαιότερο ελληνικό ιερό του Υψίστου Θεού, το ιερό των Σολύμων, το οποίο υπήρχε στην πόλη των Ιεροσολύμων και χτίστηκε, σύμφωνα με το βιβλίο του Χάρη Σκαρλακίδη, από τον Έλληνα αρχιερέα του Υψίστου Θεού και ιδρυτή των Ιεροσολύμων, τον Μελχισεδέκ. Υπάρχουν ωστόσο και ερευνητές που επισημαίνουν ότι οι Ολύμπιοι ήταν οι απόγονοι της ένωσης των εκπεσόντων Ελοχήμ, των αγγελικών αυτών πλασμάτων που ενώθηκαν, όπως αναφέρεται και στη Γένεση, με τις γυναίκες των ανθρώπων. Γεννήθηκαν από αυτή την ένωση, σύμφωνα με αυτούς τους ερευνητές, οι μπλε γίγαντες. Κάποιοι από αυτούς ήταν φιλάνθρωποι και είχαν αρχηγό το Δία, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί το γένος των Ελ, δηλαδή των Ολυμπίων, οι οποίοι βοήθησαν τους ανθρώπους και κάποιοι από αυτούς έφυγαν για το τριπλό άστρο Σύριο μετά την τιτανομαχία και τη γιγαντομαχία. Σύμφωνα με αυτούς τους ερευνητές, ο Δίας δημιούργησε τις φυλές πάνω στον πλανήτη, τη λευκή, την κίτρινη, την κόκκινη και τη μαύρη. Μάλιστα. Στοιχεία, κυρίες και κύριοι, αναφορικά με το θέμα αυτό το οποίο έχει σοβαρότητα, αναφορικά με τους Ολυμπίους, και βεβαίως στοιχεία από την έρευνα ενός φίλου και συνεργάτη της εκπομπής του Χάρη του Σκαρλακίδη, τον οποίο έχουμε φιλοξενήσει στο παρελθόν, και για οτιδήποτε έχει να κάνει με τις σύβυλες, τις ιέρειες του αρχαίου κόσμου, οι οποίες έδωσαν χρησμούς που έκαναν λόγο ακόμη και για τον ερχομό του Ιησού Χριστού στη γη, πριν ακόμη από τις προφητείες της Παλαιάς Διαθήκης. Θέματα τα οποία έχουν ιστορικό ενδιαφέρον. Και βεβαίως δεν είναι, όπως είπαμε, για να τα παίρνει κανείς αψήφιστα, αλλά θέλουν σοβαρή εξέταση. Να συνεχίσουμε με την συγγραφέα, τη φίλη και συνεργάτη τη φίλη Χρυσού. Και τι σημαίνει αυτό που είπες, ότι δεν είμαστε ενωμένοι, όλοι ανήκουμε όλοι, πώς θα το πω, υπαγόμαστε στον ίδιο δημιουργό. Δεν υπάρχουν Ολύμπιοι και χριστιανοί για να τσακώνονται μεταξύ τους. Είμαστε όλοι σίγουρα, ένα. αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα που έχει ανοίξει τώρα. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι το εξής. Θυμάμαι παλιότερα, αν και πολλοί τον είχαν κατηγορήσει για το ότι αυτά που έλεγε δεν έστεκαν. Τέλος πάντων, αυτός ο άνθρωπος έφυγε από τους. Αναφέρομαι στο έργο του αείμνης του συγγραφέα του Φουράκη, ο οποίος είχε γράψει ένα βιβλίο και είχε κάνει αναφορά ακόμη και στο πείραμα των Ρώσων στην Πύλο με τα νετρίνα. Ναι. Που είναι κάποια σωματίδια που έρχονται από το διάστημα στη γη. Ναι. Και είχε αναφερθεί στο ότι όλα αυτά, όλη η έρευνα δηλαδή που γίνεται από Ρώσους και από άλλους και σχετίζεται με τα νετρίνα, έχει να κάνει με το ότι εκπέμπονται κάποιες ακτινοβολίες συγκεκριμένες από το σύμπαν. Ναι. Κατά περίεργο τρόπο συσχετίζονταν ακόμη και με θέματα που σχετίζονται με αυτά που μας λες, για την αφύπνιση στον πλανήτη. Έχω να σας πω πολύ ωραία πράγματα γι' αυτό. Την ακτινοβολία ίσως ακόμη και του Σιρίου, του άστρου αυτού που σχετίζεται με τους αρχαίους Έλληνες σε έναν βαθμό, και με την αφύπνιση μπορεί να υπάρχει στον πλανήτη πάνω στη ράγα, στην ατραπό του ελληνισμού. Είχε γράψει αυτός ο άνθρωπος ακόμη και για μετεσαρκώσεις ηρώων και ημιθέων της αρχαίας Ελλάδος, και όλο αυτό τώρα που λέω το συσχέτιζαν κάποιοι ακόμη και με τα παιδιά Ίντικο, τα παιδιά του 83. Ένα θέμα το οποίο βεβαίως είχε εξεταστεί και από άλλες εκπομπές σε πανελλαδικό επίπεδο τα προηγούμενα χρόνια, που ασχολούνται με θέματα μυστηρίου. Λοιπόν, κάθε 10.000 χρόνια η γη μας ραδιοβολείται από τη ζώνη φωτονίων, η οποία ραδιοβόληση διαρκεί 2.000 χρόνια. Είναι οι δύο ευκαιρίες της ανθρωπότητας, ανά 13.000 χρόνια, να φωτιστεί. Αυτά τα πειράματα που γίνονται σε σχέση με τα νετρίνα δεν είναι τυχαία. Αυτές οι ραδιοβολήσεις είναι τα φωτόνια. Ουσιαστικά είναι σαν να κάνει μια εκπνοή, να γίνεται μια εκπνοή από την καρδιά του Θεού και να λέει: παιδιά μου, φωτιστείτε τώρα. Έρχονται λοιπόν τα φωτόνια,
για να περάσουμε μέσα από καθάρσεις και για να ανυψωθούμε. Όμως πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να τα αντέξουν, διότι αυτό τους βγάζει πολύ έξω το σκοτεινό τους αυτό. Και πρέπει, και γι' αυτό οι άνθρωποι, επειδή δεν αντέχουν αυτές τις ακτινοβολίες, πολλές φορές αρνούνται να συνεργαστούν και έτσι αρρωσταίνουν και περνάνε, ζουν πολύ άσχημες καταστάσεις. Όσον αφορά στα παιδιά ίντικο που λέμε, τα παιδιά ίντικο, τώρα δεν σε διακόπτω, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος που μας ακούει και δεν το έχει ξανακούσει αυτό, είναι κάποια παιδιά που λέγεται ότι γεννήθηκαν το 83, 82 με 83, περισσότερο το 83 και αυτή η θεωρία θέλει δηλαδή να είναι μετασαρκώσεις κάποιων μορφών της αρχαιότητας κατά κάποιο τρόπο τώρα. Ωραία, ναι. Και έχουν κάποιες ξεχωριστές ιδιότητες και είναι πολύ έξυπνα, ξέρουν πράγματα που δεν τα ξέρουν οι υπόλοιποι, έτσι, τουλάχιστον έτσι λέει αυτή η θεωρία. Αυτό λοιπόν το σχέδιο για την Αγία Ανθρωπότητα έχει να κάνει με ψυχές που ενσαρκώνονται από τις ανώτερες διαστάσεις. Είναι πολύ εξελιγμένες ψυχές και δεν είναι μόνο η γενιά του 83, είναι ας το πούμε τα παιδιά ίντιγκο, τα κρυστάλλινα παιδιά, τα παιδιά του αδαμάντινου φωτός, τα παιδιά του ουράνιου τόξου. Είναι παιδιά, βλέπετε ότι τώρα οι νέες γενιές είναι πολύ διαφορετικές. Τα μικρά παιδάκια διδάσκουν τους γονείς τους. Αλλά όμως αυτά τα παιδιά ουσιαστικά έρχονται για να αγιώσουν κι άλλο φως στη γη. Δηλαδή με τη στάση ζωής τους και με το φως που ραδιοβολούν μεταμορφώνουν το περιβάλλον γύρω τους, τους ανθρώπους. Αλλά το θέμα είναι ότι οι γονείς θα πρέπει να είναι προσεκτικοί με τα παιδιά τους, γιατί είναι λίγο διαφορετικά και συνήθως αυτά τα παιδιά τα πολεμά η οικογένεια, η κοινωνία. Έχουν διαφορετική δόνηση, ενέργεια, φως. Πάντως να σου πω, φίλοι, είχα διαβάσει και τα όσα είχε γράψει ένας μοναχός, ο οποίος ασχολείται με το θέμα του αποκαλούμενου Αντίχριστου, ως άνθρωπος που προέρχεται από τους κόλπους της Ορθόδοξης Εκκλησίας, και είχε γράψει ότι η θεωρία. Τώρα θα δώσω μια διαφορετική θεώρηση, έτσι, για να τα ρίχνουμε όλα στο τραπέζι της κουβέντας. Η θεωρία αυτή των παιδιών ίντικο, σύμφωνα με την έρευνα αυτού του ανθρώπου, συγκεκριμένα ήταν ο πατέρας Μάξιμος, ο οποίος πολλές φορές φιλοξενείται σε τηλεοπτικούς σταθμούς, σαν το Πανελλήνιο, και έχει γράψει για τον αποκαλούμενο Αντίχριστο, ότι αυτή η θεωρία σχετίζεται με το ότι κάποιοι προσπάθησαν να βρουν τον αποκαλούμενο Αντίχριστο, γιατί είχε γεννηθεί το 83 και δεν έχει σχέση, δηλαδή, λέει αυτός ο άνθρωπος, με κάποια παιδιά με φοβερές και ξεχωριστές ιδιότητες, αλλά με την προσπάθεια κάποιων κύκλων σκοτεινών στον πλανήτη να εντοπίσουν μέσα από τα παιδιά του 83 αυτόν τον Αντίχριστο, ο οποίος έχει προφητευθεί από τα κείμενα της χριστιανοσύνης. Και καλά παιδιά γεννιούνται και κακά παιδιά. Ο καθένας έχει την αποστολή του σε αυτόν τον κόσμο. Οι μεν δουλεύουν για το φως και οι άλλοι για το σκοτάδι. Ναι. Πάντως, αυτό που θέλω να ρωτήσω τώρα επίσης είναι με φίλους, ας πούμε, ή και με άλλους ανθρώπους μαθηματικούς, ίσως φυσικούς, επιστήμονες. Ίσως έχει αναπτυχθεί μια κόντρα όταν τους τα λες αυτά, καταλαβαίνεις τώρα πως το ρωτάω. Πολλοί θα τα ακούνε και θα λένε. Ας ανοίξουν την καρδιά τους για να ακούσουν με την καρδιά τους. Όπως είπα και πριν, φίλοι που τα ξέρεις, πώς τα αποδεικνύεις. Που έχουν πολύ ενδιαφέρον όμως αυτά που μας λες. Συναισθηματική νοημοσύνη. Πρέπει να λειτουργήσουμε όπως οι αρχαίοι μόνο πρόγονοι. Όταν ανοίξεις την καρδιά θα αγιώσεις το πνεύμα μέσα, θα φωτιστείς. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Άρα εσύ θεωρείς και ότι ήταν ιστορική πραγματικότητα αυτά που αναφέρονται ως μυθολογία για την αρχαία Ελλάδα αλλά και για τον πλανήτη ευρύτερα. Για παράδειγμα, τα νομαχαία και γαντομαχαία, όπου εκεί οι Ολύμποι, οι αποκαλούμενοι, συγκρούστηκαν με το κακό. Ναι. Φυσικά, αυτός ο πλανήτης και η ανθρωπότητα ότι είναι δεν κάτι ήταν παραμύθια αυτά. Όχι. Έτσι, φίλης. Όλα έχουν συμβεί, όλα γράφονται και στις Βέντες και στα Ινδικά ιερά βιβλία. Έγιναν πολύ μεγάλες μάχες στον πλανήτη, πολλές φορές. Και μην ξεχάσουμε ότι το ανθρώπινο πλάσμα δημιουργήθηκε, ήταν αγγελικά πλασμένο και όλα τα φωτεινά όντα εργάστηκαν για το σχέδιο του πλανήτη μας, για τα ανθρώπινα όντα. Ο πλανήτης είναι μια βιβλιοθήκη των ειδών και ο άνθρωπος έχει 22 γενετικά στοιχεία από τις πιο ανώτατες φυλές που μπορούν να υπάρχουν στο σύμπαν, γιατί δεν είμαστε μόνοι μας. Όμως κάποια στιγμή έγινε διαβολή του σχεδίου, η ανθρωπότητα πολλές φορές εξέπεσε και πολλές φορές ανυψώθηκε. Ήρθανε και τα κακά παιδιά, οι αντιδημιουργοί. Από ποιους λες τώρα, από τους αποκαλούμενους ερπετοειδείς? Μόνο αυτοί ήταν πάρα πολλοί. Οι αντιδημιουργοί, όπως τους λέμε, οι οποίοι επενέβησαν στο γενετικό κώδικα του ανθρώπου, γιατί ήταν και αυτοί γενετιστές. Όλοι έχουν αυτή τη τεχνολογία. Και εκεί αρχίσαν τα έκτροπα. Καταστράφηκε το DNA, ο άνθρωπος λειτουργεί πλέον
με το πρώτο και το δεύτερο κέντρο του, ενώ έχουμε 7 κέντρα, όσο ανεβαίνουμε και λειτουργούμε με τα πιο υψηλά κέντρα, ερχόμαστε πιο κοντά στη φώτιση φυσικά. Όμως οι ακτινοβολίες που έρχονται τώρα, όπως είπαμε, έρχονται να αφυπνίσουν πάλι το DNA. Και γι' αυτό πολλοί άνθρωποι αφυπνίζονται πνευματικά ξαφνικά. Μάλιστα. Και αρχίζουν και έχουν γνώσεις, αλλάζουν, νιώθουν περίεργα, γιατί αφυπνίζεται το DNA. Επανασυνδέει το γενετικός κώδικα. Σε ό,τι αφορά τώρα στον τίτλο που βλέπουμε τώρα στους δέκτες μας, το δώσαμε έτσι και με ερωτηματικό. Δηλαδή, εσύ τώρα έρχεσαι να μας πεις, φίλης, ότι ενώ επίσημα αεροδιαστημικές εταιρείες, φορείς βγαίνουν και λένε ότι δεν λαμβάνουμε κάποιο σοβαρό μήνυμα ίσως και δεν μπορούμε να αποδείξουμε ότι υπάρχει εξωγήινη ζωή. Υπάρχουν αυτά μας λες ότι υπάρχουν άνθρωποι που είναι δέκτες και λαμβάνουν μηνύματα από εξωγήινες διάνοιες. Δεν είναι λίγο όμως παράτολμο να το πει κάποιος αυτό? Τα πάντα είναι στημένα στον πλανήτη μας. Να χαρακτηριστεί γραφικός ίσως. Είναι στημένο όλο αυτό. Η ανθρωπότητα έχει προγραμματιστεί. Η πολιτική, οι θρησκείες, όλα είναι πλέον προγραμματισμένα από τη σκοτεινή αρχή, η οποία διοικεί εδώ και 13.000 χρόνια. Ποια είναι αυτή η σκοτεινή αρχή, με βάση τη δική σου έρευνα? Είπαμε, μετά την Ατλαντίδα είναι τα κακά παιδιά. Από την τέταρτη διάσταση λειτουργούν ως μαριονετίστες και κάτω υπάρχουν οι υπάλληλοι δικοί τους που είναι παντού, έχουν παρισφρήσει παντού. Πώς ακούγεται τώρα, αν συμφωνεί, διαφωνεί, μου φαίνεται το θέτεις κατά κάποια βάση σωστά. Η πολιτική όλοι δουλεύει για αυτούς. Γιατί έχουν μαζέψει όλο το χρήμα αυτή τη στιγμή από την ανθρωπότητα? Γιατί το χρήμα είναι ενέργεια και όταν χάσει ο άνθρωπος αυτή την ενέργεια του χρήματος, νιώθει ανασφαλής, νιώθει φόβο. Τα σκοτεινά όντα λοιπόν από την τέταρτη διάσταση. Άρα τρέφονται από το φόβο μας, λες? Τρέφονται από το φόβο. Μου θυμίζει... Είναι εθερικός ο φόβος, δηλαδή φεύγει σαν μια ενέργεια επάνω. Αυτό λέει, ας πούμε, όμως και η Ορθοδοξία. Εντάξει, δεν το συσχετίζω, αλλά τι λέει? Ότι τα αποκαλούμενα δαιμονικά όντα τρέφονται. Βεβαίως. Και τα προσκαλείς. Τον αρνητισμό και το φόβο ακόμα του ανθρώπου. Έχουν μια χαρά καλαμάκια και λόρους επάνω στον άνθρωπο, ο οποίος το επιτρέπει αυτό, τους τρέφει μια χαρά και αρχίζουν και διοικούν σιγά σιγά τον άνθρωπο. Όσο μάλλον οι πολιτικοί που διοικούνται είναι σαν να μιλάει το σκοτάδι μέσα από αυτούς πλέον. Μάλιστα. Αυτοί είναι σαν να έχουν δώσει τον εαυτό τους. Φίλοι, επειδή έχουμε πολλά να δείξουμε, έχουμε και μια συνέντευξη και κυρίες και κύριοι από το συνεργάτη και φίλο της εκπομπής, τον Χάρη τον Κουτσιάφτη, ο οποίος έχει δώσει εκπληκτικά στοιχεία και με ντοκουμέντα για την αρχαία ελληνική τεχνολογία και το ενδεχόμενο να πήραν γνώση αρχαίοι πολιτισμοί από οντότητες που ήρθαν έξω από τον πλανήτη πάνω στη γη. Έχει πολύ ενδιαφέρον και άλλα που αφορούν στους αποκαλούμενους Ολυμπίους και κάποια βιντεάκια σχετικά με τις εμφανίσεις περίεργων αντικειμένων άγνωσης ταυτότητας στον πλανήτη. Ένα από αυτά σχετίζεται με τα αγρογλυφικά. Πάμε να τα δούμε σιγά σιγά και θα ξανασχολιάσουμε με την φίλη. Μπορεί στις μέρες μας να νομίζουμε ότι η τεχνολογία είναι πρόσφατη και ανθρώπινη, όμως κάνουμε λάθος. Μοντέλα αεροπλάνων έχουν βρεθεί από την εποχή των Φαραώ και των Άσγα, ρομπότ έχουν αναφερθεί σε γραπτά κείμενα της αρχαίας Ελλάδας, σχέδια αρχαίων αντιβαρυτικών σκαφών έχουν διασωθεί στην Ινδία από την εποχή του αυτοκράτορα Ασόκα, η γη σχεδιαζόταν στρογγυλή από π.Χ., ενώ τηλεσκόπια και αστρογράφοι δεν είναι ανακαλύψεις της αναγέννησης, αλλά αρχαίων Ελλήνων χιλιάδες χρόνια πριν. Και το πιο περίεργο απ' όλα, όλοι τους άνθρωποι των αρχαίων χρόνων από διαφορετικούς πολιτισμούς δεν αποκαλούνται εφευρέτες, αλλά μαθητές των εξωγήινων θεών της αρχαιότητας.
Νομίζατε ως σήμερα ότι η ανακάλυψη της γραφής είναι ανθρώπινο επίτευγμα? Σημαντική αναφορά για τη θεϊκή γένεση της γραφής γίνεται στα κείμενα του Πλάτωνα, που αναφέρουν τον Σοκράτη να διηγείται στον νεαρό Φέδρο ότι κοντά στην Αυκρατίδα της Αιγύπτου ο αρχαίος θεός Θεφ ήταν αυτός που έδωσε τα γράμματα στους θνητούς για μνήμη, σοφία και υπενθύμηση. Νομίζατε ως σήμερα ότι το πρώτο αεροπλάνο πέταξαν οι αδερφοί Ράιτ τον 19ο αιώνα? Η πρώτη πτήση αναφέρεται στον Τάραντα το 405 π.Χ. όταν ο Αρχίτας κατασκεύασε την πρώτη πτάμνη μηχανή που κατάφερε να αφήσει το έδαφος, να υψωθεί στον ουρανό και να πετάξει. Την ονόμασε Περιστέρα υπετομηχανή. Η συσκευή είχε ένα σύστημα αεροπροώθησης, κάτι σαν μικρό μη επανδρωμένο αεροθούμενο αεροπλάνο. Ο πεπιεσμένος αέρας έβγαινε από το πίσω μέρος του μικρού αεροσκάφους και ήταν η αιτία της πτήσης του. Αναφορές στο περιστέρι αυτό κάνουν ο Φαβορίνος στο έργο του Παντοδαπία Ιστορία, ο Άιλος Γέλιος στις Αττικές Νύχτες και η Λατίνη ιστορική Φαβορίνους και Τζέλιους. Κάποιο παράξενο κείμενο που λέγεται ότι είναι γραμμένο από τον Αρχίτα περιγράφει ένα ταξίδι γύρω από τη γη μέσα σε μια αεροστεγός και κλεισμένη σφαίρα. Επίσης, στην Αίγυπτο, ένα μικρό ξύλινο αντικείμενο που βρέθηκε στις ανασκαφές της πυραμίδας της Σακάρα το 1898 θεωρείται ικανό να πετά, όπως και κάποια μικρά χρυσά αντίγραφα αρχαίων Αιγυπτιακών αεροσκαφών. Νομίζατε ως σήμερα ότι η κατασκευή ρομπότ είναι προνόμιο των σύγχρονων Ιαπωνέζων? Ο Όμηρος στην Ιλιάδα μας λέει πως είχε φτιάξει μηχανικές υπηρέτριες, τις χρυσές θεραπένιδες, που μπορούσαν να κινούνται, να μιλούν, να σκέφτονται σαν ανθρώπινα πλάσματα. Επίσης ο Τάλος, σύμφωνα με τον Απολόδωρο και τον Απολώνιο το Ρόδιο, ήταν ένα χάλκινο ρομπότ τεραστίων διαστάσεων που κατασκευάστηκε από τον Ήφαιστο και δωρήθηκε στο Μήνο για να φυλάει την Κρήτη. Άλλες αναφορές ρομποτικών κατασκευών στην αρχαιότητα ήταν τα τρίποδα τραπέζια που βρίσκονταν ολόγυρα στο εργαστήριο του Ηφαίστου και πηγαινοέρχονταν στις μαζόξεις των θεών για να μεταφέρουν τα φαγητά και τα ποτά, τα μεταλλικά κινούμενα αγάλματα σε ανθρώπινο μέγεθος που κατασκεύασε ο Δέδαλος για να φυλούν το λαβύρινθο και τα μηχανικά αυτόματα ρομπότ από χρυσό και μπρούτσο των Φεάκων. Νομίζατε ως σήμερα ότι το ηλεκτρικό ρεύμα είναι ανακάλυψη του Μπένιαμιν Φραγκλίνου? Ο ηλεκτρισμός πήρε το όνομά του από το ήλεκτρον, την αρχαιοελληνική ονομασία για το κεχριμπάρι, και οι αναφορές δεν σταματούν εδώ. Ο Λουκιανός τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν επισκέφθηκε την ιερά πόλη της σημερινής Συρίας και έμεινε έκθαμβος στη θέα του φωτεινού πολύτιμου λίθου, ο οποίος τροφοδοτείται από μια μαγική πηγή ενέργειας και έλουσε τον ιερό εσωτερικό χώρο του ναού της Σύρας με δυνατό φως. Παρόμοιες αναφορές υπάρχουν και για την ηλεκτρική στήλη της Βαγδάτης, η οποία ήταν ένα πύληνο αγγείο του 2ου αιώνα π.Χ. που περιείχε μεταλλικά στοιχεία και μπορούσε να παράγει ηλεκτρικό ρεύμα. Ένα ακόμα στοιχείο για ηλεκτρικούς λαμπτήρες στην αρχαιότητα μας αποκαλύπτεται και από τις αξιοθαύμαστες τοιχογραφίες στις υπόγειες κρύπτες του ναού της θεάς Αθόρ στην αρχαία Αίγυπτο, που έδειχναν λάμπες σε μορφή λωτών να παράγουν ηλεκτρικό φως. Νομίζατε ως σήμερα ότι ο γαλαξίας μας και η σφαιρικότητα της γης ανακαλύφθηκαν την εποχή του Χριστόφορου Κολόμβου? Ο Χριστόφορος Κολόμβος δεν ανακάλυψε τη σφαιρικότητα της γης και η εποχή της αναγέννησης δεν υπήρξε περίοδος της εξέλιξης της αστρονομίας με τη διατύπωση του ηλιοκεντρικού συστήματος του Κοπέρνικου, τους νόμους κίνησης του Κέπλερ, την εισαγωγή του τηλεσκοπείου από τον Γαλιλαίο και τέλους τους νόμους της δυναμικής του Νεύτωνα. Δεν το μάθατε? Η αστρονομία τελικά θεμελιώθηκε από τους αρχαίους Έλληνες με το σύστημα του φαινομένου μεγέθους των αστέρων που εφαρμόζεται ακόμα, τη σφαιρικότητα της γης του Πυθαγόρα, την πρόταση ηλιοκεντρικού συστήματος του Αρίσταρχου του Σάμιου και την κατάρτιση καταλόγου ουράνιων σωμάτων από τον Ύπαρχο. Νομίζατε ως σήμερα ότι η διαστημική εποχή ήρθε τον 20ο αιώνα? Όπως αναφέρει ο Πρόκλος στο υπόμνημα Αιστιμαίων, για τους τεκλίνες της Ρόδου και τους κάβυρους της Σαμοθράκης ήταν οι πρώτοι που έκαναν διαστημικά ταξίδια, καθώς όπως αναφέρεται η τεχνολογική τους εξέλιξη ήταν τόσο μεγάλη που τους επέτρεψε να ταξιδέψουν στη σελήνη σε βάσεις που δημιουργήθηκαν και χρησιμοποιήθηκαν από τους θεούς και υπάρχουν εκεί ως σήμερα. Παρόμοιες αναφορές βρίσκουμε σε κείμενα του Πλούταρχου και του Διογέννη του Λαέρτιου, που ονομάζουν τον Ορφέα ως τον πιο τακτικό ταξιδιώτη της Ελλήνης και του Σύριου, αλλά και στις γραπτές αναφορές της υπτάμενης αργού, ενός ξύλινου πλοίου ικανό να πετά, ανθρώπινης κατασκευής και θεϊκής τεχνολογίας σύμφωνα με τον Όμηρο. Νομίζατε ως σήμερα ότι η ακτίνα λέιζερ κατασκευάστηκε σε σύγχρονα εργαστήρια? Για αιώνες,
Οι αρχαιολόγοι συζητούσαν πως ο Αρχιμίδης, ο μεγαλύτερος εφευρέτης της αρχαιότητας, κατάφερε να συγκεντρώσει την ηλιακή ενέργεια για να καταστρέψει το ρωμαϊκό στόλο που απειλούσε τις Σιρακούσες το 212 π.Χ. Ιστορικοί είχαν υποστηρίξει ότι ορισμένοι αρχαίοι πολιτισμοί είχαν τόσο προχωρημένες γνώσεις οπτικής, ώστε ενδέχεται τα κάτωπτρα πυρπόλησης να ήταν εντός των δυνατοτήτων τους. Στο βιβλίο του με τίτλο «Ο κρυστάλλινος ήλιος», ο Ρόμπερτ Τέμπλ, καθηγητής ιστορίας και φιλοσοφίας της επιστήμης στο Πανεπιστήμιο του Λούισβιλ στο Κεντάκι, έκανε αναφορά πως η έρευνά του έδειξε ότι ο Αρχιμίδης ήταν τελικά ο πατέρας των σύγχρονων ακτίνων λέιζερ. Νομίζατε ως σήμερα ότι στην Area 51 ανακαλύφθηκαν τα πρωτότυπα αντιβαρυτικά αεροσκάφη και ήταν αντίγραφα σύγχρονων υπτάμενων δίσκων? Αν ναι, αλλάξτε γνώμη. Πρώτος ο Χίτλερ στη σύγχρονη εποχή έκανε τα πρώτα πειράματα στα αντιβαρυτικά σκάφη με τα απόρριτα Χανέμπο και Βρύλ, ενώ μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου οι δικοί του επιστήμονες κατέληξαν στην Area 51. Και πάλι όμως ούτε αυτοί τα ανακάλυψαν. Υπεύθυνη για αυτή την ανακάλυψη ήταν η μυστική κοινωνία των 9 αγνώστων μεγάλων Ινδών επιστημόνων, το αυτοκράτορα Ασόκα. Αυτοί, σύμφωνα με τα Ινδικά έπι του Ραμαγιάνα, αντέγραψαν την τεχνολογία των σκαφών που μετέφεραν τους γαλαζοαίματους θεούς τους στη γη και δημιούργησαν τα πρώτα σχέδια κατασκευής των διαστρικών διαστημοπλοίων τους που ονόμασαν Βιμάνα. Τελικά, όλα αυτά τα τεχνουργήματα, τα σχέδια, οι ανακαλύψεις, οι συσκευές και οι γραπτές ιστορίες που επισημαίνουν την προηγμένη τεχνολογία στο μακρινό παρελθόν θα μπορούσαν να αποτελέσουν αποδείξεις για υπερτεχνολογία και ύπαρξη εξωγήινων επισκεπτών στην αρχαιότητα? Και αν όλα αυτά ξεφεύγουν από τη μυθολογική υπερβολή, μήπως αυτοί οι αρχαίοι ουράνιοι αλόμορφοι θεοί που αναφέρονται στις μυθολογίες όλων των λαών της γης βοήθησαν τελικά στη διαμόρφωση της ιστορίας μας αλλά και της σημερινής τεχνολογικής εποχής? Τα συμπεράσματα δικά σας. Μάλιστα, αυτά κυρίες και κύριοι από το φίλο το Χάρη τον Κουτσιάφτη. Πραγματικά είχαν εξαιρετικό ενδιαφέρον τα όσα επισήμανα και ανοίγουν τις πόρτες της γνώσης, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, για πράγματα τα οποία οι περισσότεροι δεν τα γνώριζαν, δεν τα είχαν ακούσει. Ήταν ουσιαστικά μια σύμπτυξη αρκετών θεμάτων αυτή η συνέντευξη που μας παραχώρησε και ανέλυσε αρκετά, είπε πολλά και που σίγουρα έχουν εξαιρετικό ενδιαφέρον. Να συνδεθούμε και πάλι με τη Φίλης. Φίλης, υπήρξε και πριν εμείς αναφερθήκαμε στην Γορίτσα, πολλά έχουν υποθεί. Παλιότερα είχα κάνει μια εκπομπή για τα αποκαλούμενα Χανεμπού, για την αντιβαρυτική τεχνολογία του Τρίτου Ράιχ. Είχαν πει τότε συνεργάτες και ερευνητές ότι η Γερμανία από εδώ από τη Γορίτσα είχαν πάρει κάποια πράγματα από το ιστορικό του βουνού. Βέβαια αυτά πολλοί λένε ότι σήμερα δεν αποδεικνύονται. Έχεις να πεις κάτι εσύ πάνω σε αυτό? Είναι αλήθεια ότι έχουν συλληφθεί πολλά, πώς το πω, ότι έχει βρεθεί τεχνολογία που δεν έπρεπε να πέσει σε λάθος χέρια, αλλά υπάρχει όμως επίσης και τεχνολογία και γνώση που φυλάσσεται και δεν επιτρέπεται να χρησιμοποιηθεί για κακό. Ήδη έχει γίνει πολύ κακό με ό,τι έχει δοθεί ακόμα και από τον Τέσλα, ξέρετε. Και όταν η ανθρωπότητα θα είναι έτοιμη, τότε θα της δοθεί χάρη. Τώρα που βλέπουμε το βίντεο, χρησιμοποιήσει όλα αυτά. Ναι, είπες και κάτι άλλο, το οποίο το έχουν πει και άλλοι. Ότι το διαστημικό σκάφος Κολούμπια των Αμερικανών, το οποίο είχε σκάσει στον αέρα. Το Κολούμπια ήταν ή το Challenger? Το Challenger. Ναι. Είχαν πει πολλοί ότι όλο αυτό μπορεί να σχετίζεται με αυτές τις ουράνιες δυνάμεις και τους Ολυμπίους, ναι, αυτοί που αποκαλούνται συνωμοσιολόγοι βέβαια, έτσι. Και όμως το περίεργο ήταν ότι μετά έγινε μυθοδία και πολλοί λένε ότι η μυθοδία έγινε για να εξευμενιστούν οι Ολύμπιες δυνάμεις, ναι, γιατί για να ανέβουν κάποιοι που σχετίζονται με την νέα τάξη πραγμάτων και το κακό στον πλανήτη, να φύγουν από τα όρια του πλανήτη, να πάνε κάπου, πρέπει να πάρουν άδεια, να κόψουν εισιτήριο από το τελωνείο των αποκαλούμενων Ολυμπίων. Όπως το λένε πολλοί. Ένας Ρώσος υπουργός το είπε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι πέρα από τα δικά μας όρια δεν έχουμε δικαιοδοσία και τη στιγμή που πας με αρνητική πρόθεση δεν σου επιτρέπεται είσοδος. Στον κόσμο σου λέει κάνει ό,τι θέλεις. Έχεις την ελευθέρα βούληση που σου δόθηκε ως θείο δώρο. Το τι θα γίνει μετά με το πώς, μάλλον ο τρόπος που τη χρησιμοποιείς είναι δικό σου χρέος. Αλλά έξω από τα όρια του κόσμου μας απαγορεύεται να βγούμε για να κάνουμε κακό. Μόνο με καλές προθέσεις. Και όντως η μυθοδία έγινε για αυτόν τον σκοπό. Δηλαδή και πάλι παρακαλούσαν πώς θα το πω τώρα, τους καλούς θεούς, τους φωτεινούς, να τους επιτρέψουν να βγουν έξω από τα όρια για να κάνουν υποτίθεται
νέες ανακαλύψεις. Αυτό παρουσιάζει εξαιρετικό ενδιαφέρον το θέμα και θα κάνουμε μια εκπομπή στο μέλλον. Είχα κάνει και παλιότερα. Και οι πύραυλοι που έστειλαν στο Ιράκ, κάποιοι τους τελείωσαν στον αέρα. Υπάρχει βίντεο, αν το έχετε δει. Η Αμερική που έστειλε πυράβλους στο Ιράκ. Το είχα παίξει στο παρελθόν. Πώς έγινε αυτό? Και τότε κάποιος από την ομάδα που σχετίζεται με την κίνηση Σόρα, αν δεν κάνω λάθος, ο γιατρός Λαμπράκης είχε πει ότι όλο αυτό μπορεί να σχετίζεται και άλλοι με κάποιες δυνάμεις οι οποίες πολεμούν για το καλό. Αυτό που λες και εσύ και προστατεύουν την ανθρωπότητα, άσε την ανθρωπότητα λέει πού είναι, δεν υπάρχει τίποτα, δεν βλέπω κάτι μέσα στη δύσκολη καθημερινότητά μου. Ο λόγος που δεν βλέπει κάτι η ανθρωπότητα είναι γιατί για κάποιο λόγο πρέπει να καταλάβουμε το εξής. Ότι εφόσον μας έχει δοθεί ελεύθερη βούληση ως δώρο, θεϊκό, σημαίνει ότι πρέπει να δηλώσουμε πρόθεση για να μας δοθεί κάτι. Γιατί όπως είπε και ο Χριστός, ζητήσατε και θα σας δοθεί, σημαίνει εσύ θα ζητήσεις τη λύτρωσή σου, τη βοήθεια να εξελιχθείς. Άρα όπως προσεύχεται κανείς και λέει θέλω ένα καλύτερο κόσμο, αυτό και θα προσελκύσει. Βοήθησε με λίγο γιατί μου πήσε λίγο μια κουρτίνα. Θέλω να μας πεις και άλλα τώρα αναφορικά με τα όσα παραθέτεις στο έργο σου, στο βιβλίο σου. Οτιδήποτε έχει να κάνει με το εάν υπάρχει το ενδεχόμενο, ας ήταν επίσημα οι αρχές μας λένε ότι δεν έχουμε αποδείξει για την ύπαρξη οντοτήτων έξω από τον πλανήτη, δεν έχουμε κάποιο μήνυμα το οποίο να αλλάζει τα δεδομένα και να σας πούμε με πάσα ειλικρίνεια ότι δεν είμαστε μόνοι στο σύμπαν. Έχεις να πεις κάτι διαφορετικό εσύ? Λοιπόν, έχω να πω το εξής. Όπως είπαμε, πρέπει να δημιουργηθεί μια κρίσιμη μάζα ώστε να έρθει κάτι προς εμάς. Αλλά το θέμα είναι ότι αν ερχόταν κάποιες ανώτερες οντότητες εδώ, γιατί η ανθρωπότητα έχει την τάση να περιμένει μεσίες και να μην κάνει τίποτα για τον εαυτό της, τότε εμείς δεν θα μαθαίναμε το μάθημα που ήρθαμε να μάθουμε εδώ. Εμείς οι ίδιοι πρέπει να εξελιχθούμε και να φτάσουμε σε ένα επίπεδο να αξίζουμε τη βοήθεια. Επίσης, είναι τόσο τοξικός ο πλανήτης από τις αρνητικές σκεπτομορφές που έχει εκπέμψει η ανθρωπότητα από το φόβο, την αγωνία, ό,τι σκεφτόμαστε και νιώθουμε, είναι σαν ένα μαύρο σύννεφο εθερικό γύρω από τον πλανήτη. Αυτό είναι τοξικό για τα φωτεινά όντα. Όπως επίσης φανταστείτε αν εμφανιζόταν τώρα ένα φωτεινό όν μπροστά μας, θα μας έκαιγε, δεν θα μπορούσαμε να αντέξουμε. Και γι' αυτό πρέπει ο ένας κόσμος να πλησιάσει στον άλλον. Εμείς να γίνουμε καλύτεροι, ώστε να έχουμε μια επαφή. Και επειδή υπάρχουν άνθρωποι που αφυπνίζονται, έτσι υπάρχει και άρχισε να υπάρχει μια επικοινωνία. Να επικοινωνεί αυτός ο άλλος, ο ανώτερος κόσμος μαζί μας. Στο απότατο παρελθόν, όταν οι Ακπάλους με πρώτο τον Οάννες έκαναν την εμφάνισή τους στις ακτές του Περσικού κόλπου για να διδάξουν στους Σουμέριους τη γνώση, στη Ρόδο, την Κρήτη και την Κύπρο παρουσιάστηκαν ξαφνικά οι αμφίβοι Τελχίνες, που γρήγορα απίκησαν όλο το νησιώτικο σύμπλεγμα του Αιγαίου. Φορείς του πολιτισμού, οι Τελχίνες θεωρήθηκαν σαν μυστηριώδη όντα άγνωστης προέλευσης και συνταυτίστηκαν με τις ηφαιστειακές αναταραχές του Αιγαίου, τους ιδαίους δακτύλους και τους κορύβαντες. Οι Τελχίνες κορύβαντες μίλησαν στα μυστικά της γνώσης, μεταξύ άλλων τον Πυθαγόρα. Στα αποσπάσματα της βαβυλωνιακής ιστορίας του ελληνοβαβυλώνιου ιερέα Βυροσού παρουσιάζονται για πρώτη φορά οι αμφίβοι φορείς του πολιτισμού Ακπάλους με αρχηγό τον Οάννες. Είναι χωρίς καμία αμφιβολία πανομοιότυποι με τους Τελχίνες. Όμως αυτό που λείπει στην εμφάνιση των Ακπάλου στη γη, κάτι που θα μπορούσε να μας δώσει την αφορμή να κάνουμε μερικές ακόμη υποθέσεις για μια εξωγήινη επαφή σε χρόνους προϊστορικούς, είναι οι αποδείξεις για το πέρασμά τους. Μέχρι ένα σημείο μας το δείχνουν οι σφραγιδόλιθοι της Σουμερίας, αλλά οι μεσογειακοί Ακπάλους μας άφησαν μια γενεαλογία με απογόνους που μπορούμε να παρακολουθήσουμε την πορεία και τη δράση τους. Το πέρασμα πάντως των Τελχίνων από το Αιγαίο σήμανε σύμφωνα με πολλούς ερευνητές την έναρξη της πολιτιστικής άνθησης στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Οι Μακ Γκόβαν Ρότζερ και Φρέντερικ Όρντουεϊ στο έργο τους Ευφυΐα στο σύμπαν ανέλυσαν τις δυνατότητες για τους πιθανούς κατοικήσιμους κόσμους των Τελχίνων. Οι άνθρωποι, σαν ζώα της ξηράς, όταν μιλάνε για νοημοσύνη, σκέφτονται μόνο χερσαία ζώα. Αλλά εμείς ξέρουμε πως η θάλασσα περιέχει μεγάλες ποικιλίες ζωής, είχαν πει. Πέραν από την καθολικότητα του συμβολισμού που συναντάμε στις μυθολογίες όλων των λαών για το νερό, μεταξύ της Σουμερίας και της Ελλάδος, του Αιγαίου, της Αιγίδας, υπάρχουν μερικά γλωσσολογικά στοιχεία που ενισχύουν την υπόθεση της κοινής προέλευσης των Ακπάλους και των Τελχίνων. Αναφορικά με τους αποκαλούμενους Ανουνάκη, τους αρχαίους θεούς των Βαβυλωνίων, επειδή έπαιξε ένα βίντεο στο οποίο κάποιοι έχουν επισημάνει
ότι ίσως οι αποκαλούμενοι Ανουνάκοι να σχετίζονται με κάποιες οντότητες όπως οι τελχίνες, οι οποίοι οι τελχίνες σχετίζονταν κατά κάποιους με ένα πλανήτη Φαέθοντα, για τον οποίο είχαμε αναφερθεί και σε παλαιότερη εκπομπή, με το υγρό στοιχείο. Αυτοί οι θεοί των Σουμερίων μπορεί να έχουν σχέση με τους Ολυμπίους. Μήπως είναι πιο παλιοί αυτοί οι Ανουνάκοι από τους Ολυμπίους? Μήπως οι Ολύμπιοι είναι πιο παλιοί από τους Ανουνάκοι? Όλοι είναι παμπάλαιοι. Απλά οι μεν δουλεύουν για το φως και οι άλλοι για το σκοτάδι. Φανταστείτε τώρα οι Ανουνάκοι. Τέλος πάντων, αυτοί που είναι οι κυρίαρχοι, οι επικυρίαρχοι και μάλλον οι κυρίαρχοι του πλανήτη μας. Αυτοί, πώς θα το πω τώρα, χρησιμοποιούν την ανθρωπότητα ως τροφή. Δηλαδή, όταν θα εκπέμπουμε όλοι σε αρνητικά συναισθήματα και κυρίως στο φόβο, θα τους δίνουμε τροφή. Υπάρχουν αιθερικές δεξαμενές, φανταστείτε στην 4η διάσταση, όπου συσσωρεύεται όλο αυτό το ενεργειακό φορτίο. Αυτοί τρέφονται με φόβο. Καταλαβαίνετε? Προκαλούν φόβο. Μάλιστα. Τι να πω, είναι τρομερό. Θεωρίες ρηξικέλευτες να τις χαρακτηρίσω. Δεν πειράζει, αντέχω στην κριτική. Σίγουρα τώρα πολλοί που τα ακούν θα έχουν διαφωνίες. Θα λένε ότι δεν έχουμε απτές αποδείξεις. Φαντάζομαι θα το εισπράττεις και εσύ αυτό όταν έχεις πραγματοποιήσει και κάποιες ομιλίες και κάποιες παρουσιάσεις. Το έχεις κάνει, έτσι? Δηλαδή? Την παρέμβαση την αρνητική από κάποιους, ότι μήπως αυτά που λες δεν ισχύουν, που είναι οι αποδείξεις για να τα πιστέψω. Είπαμε, αυτό λέω, σε κάποιες παρουσιάσεις, σε κάποιες ομιλίες μπορεί να έχεις κάνει, θα υπάρχουν και αυτοί που θα στα έχουν πει, αυτά είμαι σίγουρος. Όποιος έχει, είπαμε, ανοιχτή την συναισθηματική του νοημοσύνη μπορεί να καταλάβει τι είναι αλήθεια και τι είναι ψέμα. Μάλιστα. Μέσα στην καρδούλα του θα το καταλάβει. Ωραία, φίλοι, θέλεις να κάνεις ένα τελευταίο σχόλιο για να κλείσουμε σιγά σιγά? Θα προβάλλουμε και κάποια από τα βίντεο που είχαμε ετοιμάσει για αυτό το δεύτερο μέρος της εκπομπής. Θα ήθελα να πω ότι το θέμα και όλα αυτά τα θέματα είναι ανεξάντλητα και θα μπορούσαμε να συζητάμε πάρα πολλές φορές για θέματα που συνδέει το ένα το άλλο για να μπορέσουν να απαντούνται οι απορίες. Μου είπες την ώρα που προβάλαμε το βίντεο του συνεργάτη του Χάρη του Κουτσιάφτη, έγινε μια αναφορά και στην Ατλαντίδα. Μου είπες εσύ ότι έχει στοιχεία για το ότι η Ατλαντίδα δεν σχετίζεται μόνο με βάση τις αναφορές του Πλάτωνα, για παράδειγμα, με τον Ατλαντικό ωκεανό. Υπήρξε και μια μετα-Ατλαντίδα εδώ στη Μεσόγειο. Και οι Άτλαντες φυσικά μετά την καταστροφή επίκησαν και στην Αίγυπτο και στην Κρήτη. Και είναι απίστευτο αυτό που συνέβη. Υπάρχουν πάντως θεωρίες και έχουν δημοσιευθεί και σε περιοδικά στο παρελθόν που αφορούν στην Ατλαντίδα. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι η Ατλαντίδα δεν έχει σχέση με τον Ατλαντικό, ότι μπορεί να έχει σχέση με τη θύρα, τη Σαντορίνη, την έκρηξη του ηφαιστείου, και ότι ίσως η Ατλαντίδα ήταν στο Αιγαίο. Πολύ, πολύ κοντά μας ήταν πάντως η μετα-Ατλαντίδα, ας το πούμε. Είναι μια άλλη προσέγγιση αυτή. Φανταστείτε ότι το Μανχάταν είναι κομματάκι της πρώτης και μεγάλης Ατλαντίδας. Και το άγαλμα της ελευθερίας έχει πολύ μεγάλη σχέση με τη θεά της ελευθερίας στην Ατλαντίδα, αλλά είναι ένα θέμα που ίσως πρέπει να το αναλύσουμε μια άλλη φορά. Πάει λίγο πιο πάνω και από τα γαλαξιακά. Πάει και προς τα πνευματικά. Το τι όντα ήταν αυτά, πεμπτοδιάστατα, φωτεινά, πώς εξέπεσαν. Αυτά όλα παραπέμπουν ίσως ακόμη και στα γέννη του Ισιώδου. Το σιδηρούν, έτσι, ναι, το τώρα χρυσούν. είμαστε το σιδηρό γένος ακόμα. Απλά τώρα λίγοι. Το σιδηρούν γένος αυτή τη στιγμή τελειώνει. Μάλιστα. Γι' αυτό γίνεται πολύ μεγάλη μάχη μέχρι να επικρατήσει η νέα ενέργεια. Θα γίνουν τα απίστευτα. Περιμένετε να δείτε τα απίστευτα στον πλανήτη. Ωραία. Φίλη Χρυσού, θέλω να σε ευχαριστήσω θερμά για τη σημερινή παρέμβαση. Άσχετα, όπως είπα, συμφωνεί ή διαφωνεί κανείς. Δεν πειράζει. Θεωρώ ότι, όπως κάνουμε πάντα σε αυτή εδώ την εκπομπή, προσπαθούμε να ανοίξουμε ορίζοντες και πάντοτε με οδηγό την λογική και την εμπεριστατωμένη έρευνα και την απόδειξη. Έχω και κάποια μηνύματα για τους Έλληνες, να δώσουμε αλλά μια ίσως γνώση. δεν έχουμε χρόνο τώρα. Ίσως μια άλλη φορά. Ωραία. Να είσαι καλά. Θέλω να σε ευχαριστήσω θερμά, να ευχηθώ χρόνια πολλά. Καλή χρονιά για το 2015 με επιτυχίες σε ό,τι αφορά και στην δική σου έρευνα και στο συγγραφικό σου έργο και για όλο τον κόσμο βεβαίως με υγεία και δύναμη. Και στους φίλους μας. Να είσαι καλά. Καλό ξημέρωμα. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, ο κώδικας μυστηρίων έφτασε στο τέλος του. Ανανεώνουμε το τηλεοπτικό ραντεβού για του χρόνου. Βεβαίως αναφέρομαι στο επόμενο Σάββατο, γιατί θα είναι 2015 και όχι 2014. Να ευχηθούμε λοιπόν καλή χρονιά και σε όλους εσάς, το κοινό αυτής εδώ της εκπομπής που είναι πολυπληθές, όχι μόνο σε τοπικό επίπεδο αλλά σε πανελλαδικό, ακόμη και οι Έλληνες του εξωτερικού που μας παρακολουθούν. Να έχει όλος ο κόσμος υγεία και δύναμη για το νέο έτος,
και βεβαίως και δύναμη, γιατί υπάρχει δυσκολία αρκετή στην Ελλάδα. Να ευχηθούμε όλα αυτά να αλλάξουν, να τα αφήσουμε στο παρελθόν και μακάρι να γίνουν και αυτά που μας περιέγραψε η φίλη Χρυσού, να περάσουμε σε μια άλλη εποχή αισιοδοξίας, ελπίδας, που θα μεταφράζεται αυτό όμως και στην πράξη. Για να πάρει τα πάνω του ο κόσμος, το χρειάζεται πραγματικά αυτό. Να είστε καλά λοιπόν. Ανανεώνουμε τηλεοπτικό ραντεβού για το επόμενο Σάββατο στις 11.30 το βράδυ. Ο Κώδικας Μυστηρίων ζωντανά κάθε Σάββατο από τη φιλόσοφη συχνότητα της τηλεόρασης του Άστρα. Να σας πούμε ότι οι εκπομπές μας αναβαίνουν στο ίντερνετ, στο SV4 Κώδικας Μυστηρίων, στο Google, αν πατήσει κανείς, είναι ανεβασμένες εκεί οι εκπομπές μας. Στην ηλεκτρονική διεύθυνση του Άστρα, astratv.gr, αν μπει κανείς εκεί, πατήσει εκπομπές, πάει στον Κώδικα Μυστηρίων στο Web TV, θα δει και εκεί τις εκπομπές μας ανεβασμένες. Στο Google, τέλος πάντων, αν πατήσει κανείς Κώδικας Μυστηρίων, μπορεί να δει εκπομπές μας. Στο YouTube, βεβαίως, το κανάλι μας, Κώδικας Μυστηρίων, αποκλειστικά για να ανεβαίνουν εκεί εκπομπές. Μέσω και της Ανοπέας Ατραπού, του blog που διαχειρίζεται ο συνεργάτης ο Χρήστος Κασταμονίτης, ανεβαίνουν οι εκπομπές μας και από εκεί στο YouTube. Και φυσικά η ομάδα του Κώδικα Μυστηρίων στο Facebook, που αριθμεί τουλάχιστον 13.000 μέλη, μια πολύ μεγάλη ομάδα που συνεχώς δέχεται και νέα μέλη. Ανεβάζουμε εκεί θέματα που αφορούν στη δική μας εκπομπή. Για να γίνει κάποιος μέλος, μπορεί να την αναζητήσει με λατινικούς, αγγλικούς χαρακτήρες Κώδικας Μυστηρίων. Η ομάδα βεβαίως έχει ελληνικά γράμματα, αλλά για να τη βρει κάποιος, να πατήσει με λατινικούς, αγγλικούς χαρακτήρες Κώδικας Μυστηρίων. Να είστε καλά λοιπόν, καλό ξημέρωμα.